Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Για άλλη μια φορά ερχόμαστε σε ένα short στο κανάλι Mr. Γατώνης. Όπως γνωρίζετε, παλιά είχα αυτή τη χλαπάτσα και μην νομίζετε τώρα αποκτήσει καινούργιες, όλες αυτές είναι τις αδερφές. Πλέον, όπως οι περισσότεροι θα γνωρίζετε, βέβαια δεν ξέρω αν το γνωρίζετε όλοι, στη Βέρεια πάντως για κάποιο λόγο τους αρέσουν όλους αυτές οι χλαπάτσες, που συγκεκριμένα είναι πατούσε σκύλου που απλώς ζουλούνται. Δεν ξέρω γιατί, όμως γι' αυτό έχω πάρει πολλές εδώ μαζί για να τις φέρω στο βίντεο και ελπίζω να έχετε κι εσείς. Άμα έχετε, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Βέβαια όλοι οι φίλοι μου δεν έχουν και είμαι ο μόνος που έχω, γι' αυτό είμαι περίεργος. Επίσης, όλα ξεκίνησαν μια μέρα που ήμουν σαν μωρό και μάζευα εκατομμύρια χλαπάτσες, δεινόσαυρους, φίδια, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δεν ξέρω με τα πουλάει εκεί που μένετε ή στη γειτονιά σας, όμως όλα αυτά τα αντάλλαξα για να πάρω αυτήν εδώ την μπλε χλαπάτσα. Τότε που να φανταστώ όμως ότι αυτή η χλαπάτσα είναι ένα μέρος από όλες αυτές τις χλαπάτσες που ζουλούνται και κάνεις απλώς αυτό το πράγμα και τις πατάς. Δεν ξέρω που είναι το ωραίο, όμως σε κάποιους τους αρέσει, γενικά σχεδόν σε όλη τη Βέρεια θα γίνει τόσο viral. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ, έφερα όλες αυτές τις χλαπάτσες και ελπίζω να γίνει viral αυτό το βίντεο. Πάτε ένα like αν σου άρεσε και ένα subscribe αν βλέπεις πρώτη φορά αυτό το κανάλι. Γεια σου!